Έρχεται το νέο εξοικονομώ και πολλοί ήδη σκέφτονται να μπουν. Η αλήθεια είναι ότι τέτοια προγράμματα ανεβάζουν σημαντικά την αξία του ακινήτου. Μια ενεργειακή αναβάθμιση σημαίνει χαμηλότερα έξοδα, καλύτερη ποιότητα ζωής και πιο εύκολη πώληση ή ενοικίαση στο μέλλον. Γι' αυτό και βλέπουμε όλο και περισσότερους ιδιοκτήτες να επενδύουν στα ακίνητά τους, όχι απλά για να τα βελτιώσουν, αλλά για να αυξήσουν την αξία τους. Αλλά εδώ είναι το σημαντικό. Δεν αρκεί μόνο να επενδύεις σε ένα ακίνητο. Πρέπει να σκέφτεσαι συνολικά πώς αξιοποιείς τα χρήματά σου. Εγώ προσωπικά δεν θέλω να βασίζομαι σε μία μόνο επιλογή. Θέλω να έχω πρόσβαση σε άλλες μορφές επενδύσεων, ώστε να μπορώ να κινούμαι με μεγαλύτερη ευελιξία ανάλογα με τις περιστάσεις. Για μένα αυτό περιλαμβάνει χρηματοπιστωτικές αγορές όπως μετοχές και ETF και οι οποίες βοηθάν στη διαφοροποίηση πέρα από τα ακίνητα. Και για μένα η Freedom24 είναι ένα εργαλείο που μου δίνει αυτή την ευκαιρία επειδή μπορώ να επενδύσω σε διαφορετικές αγορές εύκολα και χωρίς μεγάλο αρχικό κεφάλαιο. Και για να γίνει αυτό δυνατό υπάρχει το Welcome Promo που τρέχει τώρα με έως και 20 δωρεάν μετοχές για νέους χρήστες ανοίγοντας και κάνοντας μία κατάθεση στο λογαριασμό. Προσθέστε χρήματα στον επενδυτικό σας λογαριασμό στη Freedom24 μέχρι τέλος Ιουνίου του 2026 και χρησιμοποιήστε τον κατάλληλο κωδικό προσφοράς για να λάβετε δωρεάν μετοχές. Δεν είμαι σύμβουλος επενδύσεων φυσικά και κάθε επένδυση έχει το δικό της ρίσκο, αλλά το δοκίμασα μετά από δική μου έρευνα και πέτυχε. Ανοίξτε το λογαριασμό σας μέσω του link στο bio και ξεκινήστε να εξερευνάτε πώς να διαφοροποιήσετε και εσείς τις επενδύσεις σας.